Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα φτιάχνουμε σοκολατένια φωκάτσια. Γιατί αν με παρακολουθείς λίγο καιρό θα έχεις καταλάβει την αιμονή μου με τη σοκολάτα. Είναι αφράτη, τραγανιστή από έξω και τέλεια για το πρωινό ή για τις ώρες εκείνες που έρχονται λιγούρες. Φτιάχνεται χωρίς επεξεργασμένη ζάχαρη και ας πάμε επιτέλους στη συνταγή μας. Σε ένα μπολ προσθέτεις χλιαρό νερό. Το γλυκαντικό που για σήμερα χρησιμοποιώ είναι μελάσα, που είναι απίστευτα υγιεινή και περιέχει φυσικά σάχαρα. Τέλος, ξηρή μαγιά και ανακατεύεις μέχρι να διαλυθεί στο νερό. Αφήνεις στην άκρη να ενεργοποιηθεί η μαγιά και με αυτόν τον τρόπο βλέπεις αν είναι αενεργή και κάνει τη δουλειά της πριν μπει στη συνταγή. Σε ένα άλλο μεγαλύτερο μπολ ανακατεύεις τα αλεύρια που χρησιμοποιούμε σήμερα, που είναι αλεύρι για όλες τις χρήσεις, και μια ποσότητα αλεύρι για ψωμί, που περιέχει περισσότερη πρωτεΐνη, άρα και θα αναπτυχθεί περισσότερη γλουτένη. Για τη σοκολατένια γεύση χρησιμοποιώ καλής ποιότητας κακάο σε σκόνη χωρίς ζάχαρη και τέλος λίγο αλάτι που θα ενισχύσει τη γεύση σοκολάτας. Όλα τα υλικά θα τα βρεις λεπτομερώς στα σχόλια κάτω από το βίντεο και μια που είσαι εκεί, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Στο μπολ με τα αλεύρια ρίχνεις τώρα το μείγμα με την ενεργοποιημένη μαγιά. Το φυτικό γάλα, που μπορείς να χρησιμοποιήσεις ό,τι προτιμάς ή να αντικαταστήσεις και με ζωικό. Το εκχύλισμα βανίλιας ή μια βανιλίνη και ανακατεύεις όλα τα υλικά μαζί με μια ξύλινη κουτάλα μέχρι το αλεύρι να ενσωματωθεί τελείως με τα υγρά υλικά. Η ζύμη θα είναι ακόμα μαλακή και θα κολλάει, έτσι πρέπει να είναι, γι' αυτό μην βάζεις άλλο αλεύρι. Τη σκεπάζεις για να μην ξεραθεί και την αφήνεις να ξεκουραστεί για μία ώρα. Μετά από μία ώρα βλέπεις ότι η ζύμη θα κολλάει ακόμα. Γι' αυτό δίπλα βάζεις ένα μικρό σκεύος με νερό για να βουτάς τα χέρια και να μην κολλάνε στη ζύμη. Τώρα θα κάνεις μια σειρά από διπλώματα για να δημιουργηθεί η γλουτένη και αέρα στη ζύμη. Με καλά βρεγμένα χέρια πιάνεις μια άκρη της ζύμης, τη σηκώνεις προσεκτικά να τεντωθεί και την αφήνεις στην αντίθετη μεριά όπως κάνω εγώ. Γυρνάς λίγο το μπολ κάθε φορά και επαναλαμβάνεις την ίδια διαδικασία τουλάχιστον για 10 με 12 διπλώματα. Θα δεις τώρα ότι η ζύμη σου έχει γίνει πιο λία. Την αφήνεις πάλι να ξεκουραστεί τώρα για 30 λεπτά. Όσο περιμένεις, κόβεις σε μικρά κομμάτια μια μπάρα σοκολάτας ή χρησιμοποιείς σταγόνες σοκολάτας αν έχεις και κρατάς στην άκρη σε ένα πιάτο. Μετά από μισή ώρα επαναλαμβάνεις την ίδια διαδικασία με το τέντομα της ζύμης και το δίπλωμα, αλλά αυτή τη φορά σε κάθε δίπλωμα προσθέτεις μια μικρή ποσότητα σοκολάτας που κάθε φορά θα ενσωματώνεις. Χρησιμοποιείς τα 2 τρίτα της σοκολάτας και αφήνεις ένα μέρος για να ρίξεις από πάνω πριν το βάλεις στο φούρνο. Σε ένα ταψάκι τώρα ραντίζεις με μπόλικο ελαιόλαδο για να μην σου κολλήσει η φωκάτσα. Αν θες βέβαια να μειώσεις την ποσότητα του λαδιού, τοποθέτησε μια λαδόκολλα. Ρίχνεις μέσα το ζυμάρι, με βρεγμένα δάχτυλα προσπαθείς να απλώσεις μαλακά τη ζύμη σε όλο το ταψί, αλλά με μαλακές κινήσεις, γιατί δεν θέλουμε να χάσουμε τον αέρα που έχουμε δημιουργήσει. Σκεπάζεις πάλι για 20 με 30 λεπτά να γίνει το δεύτερο φούσκωμα. Μόλις φουσκώσει αρκετά, με λαδωμένα δάχτυλα κάνεις λακκούβες, ξεκινώντας από την πάνω μεριά και μετά κανόνιστα συνεχίζεις στην υπόλοιπη επιφάνεια. Αν δεις να σχηματίζονται φουσκάλες, είναι καλό σημάδι ότι έχει αναπτυχθεί αρκετός αέρας και θα είναι και πιο αφράτη η φωκάτσια. Ρίχνεις και τα υπόλοιπα κομμάτια της σοκολάτας, ανθό αλατιού και μπόλικο ελαιόλαδο. Και ψήνεις σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 200 βαθμούς Κελσίου για 20 με 30 λεπτά. Μόλις βγει από τον φούρνο αφήνεις να κρυώσει και απλώνεις από πάνω φυστικό βούτυρο, μερέντα ή και σκέτη και κόβεις σε κομμάτια. Ελπίζω να σου άρεσε και αυτή η συνταγή και θα χαρώ να μου αφήσεις κάποιο σχόλιο. Τα λέμε την επόμενη φορά! Έλα, πέσε. Και στον το. Εντάξει. Ωραία, θα έχουμε και μια μηχανή τώρα στο βίντεο.
πολλά νεύρα σήμερα.